Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω λουβί με σκορτοδιάνηση. Φίλες και φίλοι, έτοιμοι οι μεζέδες μας. Φασόλια μαυρομάτικα. Είναι μια συνταγή παραδοσιακή που την έφτιαχνε και η μάμα μου και η γιαγιά μου και συνεχίζω να τη φτιάχνω κι εγώ και αρέσει στα παιδιά μου. Είναι λουβί με χόρτα. Ακριβώς. Τα χόρτα που έχω βάλει, φίλες μου, είναι λαψάνες, είναι αγριόχορτα που φτιάχνουν τώρα στα χωράφια το χειμώνα. Ναι. Κόφκεται, είδες τώρα στο σακρά. Ακριβώς, έτσι δεν το που κόφκομαι. Θωρείς, δροσινεμένες, ωραίες θωρείς. Λαψάνες. Και είναι ωραία να τις αξιοποιούμε. Ήδη έχω άλλες και βράζω. Και τούτες έκανα τις εχτές. Το λουβί μου εδώ είναι ψημένο. Ήδη εφάμεν εχτές και τούτο που περίσσεψε. Πρέπει να είναι ψημένο για να συνεχίσεις τη συνταγή. Έχω πώς φτιάχνω το λουβί με γλυκοκόλογο. Μπορείτε να ανατρέξετε για μέ και να δείτε πώς ψένω το λουβί. Τώρα όμως είναι με χόρτα. Είναι η ίδια διαδικασία. Απλώς αντικατάστησα το κολοκύθι με τούτα τα αγριόχορτα. Τα υλικά μου είναι το λουβί το ψημένο που μου έχει μείνει μαζί με χόρτα και λίγο ζουμάκι. Έχω κόψει 3 σκελίδες σκόρδο. Είναι 70 ml ελαιόλαδο, 50 ml ξύδι, αλλά θα βάλουμε λίγο φίλες μου. Κρατάτε πόσο ξινό το θέλουμε. 2 κουταλιές αλεύρι χωριάτικο, 40 γραμμάρια και το αλατάκι μου. Μάλιστα. Εφάμε το εχθές το λουβί με το λάδο λέμονο. Σήμερα να το κάνω σαν ορεκτικό, να του αλλάξω γεύση. Κόβω το σκορδάκι, τώρα να δείτε. Ναι, μπορεί να γίνει και διαφορετικά, Μιχάλη. Δηλαδή, να βάλουμε το ελαιόλαδο μας, να τσιγαρίσουμε λίγο το σκόρδο και μετά να ρίξουμε το λουβί μέσα. Αλλά εγώ εν τούτο που κάνω και τούτο θα σας δείξω. Είναι πολλά ωραίο. Ναι, ένα μπει και το ελαιόλαδο μου μέσα. Να βάλω και το αλατάκι μου. Κάνε ένα κουταλάκι δηλαδή. Καμιά κουταλιά να θέλει. Πάει. Και να μπει στη φωτιά και μετά θα συνεχίσουμε με τα άλλα. Α, μετά να συνεχίσουμε με το ξύδι. Να τσιγαριστούν όλα μαζί και θα συνεχίσουμε με το ξύδι και το αλευράκι. Ωραία. Κάψε στη φωτιά τώρα. Ναι, να κοχλάσει μαζί με το λάδι. Και τα σκόρδα. Πρέπει να ξαναβράσουν καλά. Μυρίζει το σκόρδο με το λάδι. Ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο, βέβαια. Βέβαια, το σκορδάκι να το βρίσκεται μέσα. Με την άλλη συνταγή που το τσιγαρίζεις, είναι πιο μαραμένο. Αλλά τούτον εγώ βρίσκω το πιο εύκολο, διότι δεν θέλω να λερώσω το άλλο σκεύος. Άφηκα λίγο. Ξύδι. Και το αλεύρι. Το αλεύρι. Και να το δοκιμάσω στο τέλος, ό,τι χρειάζεται. Ξύδι, αλάτι, λαδάκι είναι να το βάλουμε και από πάνω. Να το σερβίρουμε. Το αλεύρι, φίλες μου, λίγο να μου χυλώσει. Το πιάνουμε με την τρυπητή την κουτάλα, αλλά να έχει τα υγρά του. Να μην είναι στέχνο. Αν κρυώσει κιόλας, να σφίξει κι άλλο. Είναι σκόρτο τηγάνιση, παρόλο που η τηγάνιση μου είναι λίγο διαφορετική εμένα. Να δούμε το χύλωμα του. Είπε μου ότι μπορεί να στο γιατρείο να μου φέρει το αυτοκίνητο το υποτί. Ναι. Αν μου το φέρει, δεν θα πάω με εντάξει να πω τα μάμα να το πιάσει, θα έρθω να το φέρω, να το φέρει πίσω, δεν μας πάω. Να φύγει τσάμε το διπλοκάμινο και να ρέξω με τη μάμα σου που ζάμε να το πιάσει. Μπορεί να πάει παρπάτημα να το φέρω. Θέλει αλάτι. Ναι, λίγο αλάτι. Και αλευρού είναι ακόμα λίγο. Αυτό είναι. Δοκιμάζουμε, φίλες μου, προς το τέλος. Αν θέλουμε λίγο ξηδάκι. Ήδη έριξα το ούλον εγώ σχεδόν, τα 40 πύρεντα, αλλά εξαρτάται από την ποσότητα του καθενός. Και τις γευστικές συνεχίες. Πολλά καλό νομίζω. Έμεινε μου μισή κουταλιά. Να βάλεις τα ακόμα λίγη. Να στυλώσει άλλο λίγο, να πήξει όμως. Και δεν θέλω το και... Πάντως ενάχετε τις 2 κουταλιές και θα ελέγχετε. Η μαγειρική είναι όπως τη ζάχαροπλαστική. Έζησα στη φλόγα τώρα. Και το άλλο το ξηδάκι. Τελειώσαμε το, φίλες μου. Αυτό είναι το λουβί με σκορτοδιάνηση. Δεν τι ωραίο που γίνεται. Η ποσότητά μας τούτη επήρε και το ξύδι τα 50 ml. Έμεινε μας λίγο αλευράκι και θα το σερβίρουμε στο πιάτο μας και θα του βάλουμε και ελαιόλαδο από πάνω. Είναι πολύ ωραίο. Παναγιά μου. Πάρα πολύ ωραίο. Ευγευστό. Κάμετε το, φίλες μου, θα το απολαύσετε. Μια άλλη εκδοχή του λουφιού. Εφάμε το τη μια ημέρα βραστό,
Την άλλη ημέρα μπορεί να το φάμε συνοδευτικό ορεκτικό. Και τα λαδάκια από πάνω. Και λίγο λαδάκι Παναγιά μου, από πάνω. ένα απίθανο πάντως. Μυρωδιά, γεύση ειλικρινά, πολλά ωραία. Χόρτα του βουνού, χόρτα του χωραφιού, φίλες μου. Τώρα, μετά από τα πολλά τα κρέατα, λέει ο Μιχάλης, είναι ό,τι πρέπει. Φασόλια μαυρομάτικα με λαψάνες. Σκορδοτιγάνιση. Σκορδοτιγάνιση όπως το λένε, η Λίζα δεν το έκανε στο τηγάνι, αλλά δεν υστερεί καθόλου. Μπορεί να είναι και καλύτερο. Πανεύκολο. Και χόρτα εδώ βραστά. Μπόλικα, Βάλουμε λαψανούλες. και χόρτα, ακόμα λίγο ελαιόλαδον εγώ το θέλω. Και Βουλάκι λεμονάκι, ναι. Και η ώρα η καλή και η ευλογημένη. Το αυγουλάκι. Έχουμε και αυγουλάκι εδώ, εντάξει, το ένα είναι δικό μου, το άλλο είναι της Λίζας. Σαν τα μακαρόνια που τα τρώεις. Τέλεια. Πολλά ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Οι λαψάνες, ούτε ξυπίκρισμα θέλουν. Άλλη γεύση το λουβί του μαυρομάτικο. Σκορδαλιά. Ναι. Το Χθες τα σόλομο. φάγαμε με τα χόρτα τα βραστά, με τις λαψάνες τις βραστές. Έτσι και με λάδο λέμονο. Σήμερα άλλαξε γεύση. Φίλες μου, ιδέες για να εμπλουτίσετε το τραπέζι σας. Άντε φίλοι, να είστε καλά, Ησυχία με το κρασάκι σου. να είναι καλό το 2024, παρόλο που δεν μας άρχισαν καλά. Θα περάσουμε όπως περάσαμε και τα προηγούμενα χρόνια. Και καλή χρονιά, φίλες και φίλοι. Βγάλτε τα παιδιά έξω να παίξουν, να μαζέψουν χόρτα, λουλούδια. Να έχουν αναμνήσεις από την Ήπεθρο. Βέβαια. Σκορδαλιά με σκόρδο, σκορδοτιάνιση, λουβί, μαυροματί, φασόλι μαυροματί, μαζί με χόρτα λαψάνες, φίλες μου. Το ένα λέει του άλλου, εγώ είμαι το καλύτερο. Καλή διατροφή, φέρνεις και την καλή υγεία μου. Καλή. Βεβαίως, Πολύ. περίπατο στη φύση, το να μαζέψεις τα αγριόχορτα σου. Είναι υγεία, βέβαια. Σήμερα είναι τα φώτα. Καλημέρα και τα φώτα. Και Και την την πλουμιστήρα πλουμιστήρα πρώτα. πρώτα. Αλλά επειδή δεν έχουμε να σας πλουμίσουμε, να σας πλουμίσουμε μια ωραία σαλάτα, μπέικο, Ό,τι έχουμε λουβάνα, θα περάσουμε. Ωραία, ωραία, και ωραία. λιντζάνες και πατάτες Τι στο ωραίο πράγμα, ρε, τι ωραίο φέρνο. πράγμα, ρε. Εσύ και- Κοπιάστε να φάμε. Εάν εσύ είσαι στον πρόδρομο από τούτα. Καλέσαμε και το γιο, αλλά προτιμήσε Δυστυχώς. κάπου αλλού. Ναι. Δεν πειράζει. Φάμε παρέα με τους φίλους μας, τον Ήσυχα Άκη και και την ωραία. Αντωνία. Ναι. Ήσυχα και ωραία. Πράγματι.